Καλησπέρα σας. Είμαι η Χαρά Κοντοχρήστου ή αλλιώς η κοπέλα POV. Τι σημαίνει όμως POV? Σημαίνει Point of View, γιατί κάθε μέρα, εδώ και περίπου ένα χρόνο, ανεβάζω βιντεάκια στα οποία δείχνω τη δική μου καθημερινότητα. Όση ματαιοδοξία και comfortness θα μπορούσε να κρύβεται από πίσω. Σήμερα όμως θα ήθελα να ζήσουμε το δικό σου POV και να κάνουμε μια μικρή ενδοσκόπηση. Γι' αυτό θα ήθελα να σας καλέσω όλους να ανοίξετε τα notes του κινητού σας. Γιατί στο χέρι μου κρατάω μια μαγική συσκευή. Άλλωστε, πάντα μου άρεσαν οι ταινίες της Disney και θα ήθελα να πιστεύω στα παραμύθια. Σήμερα θα γίνεις ο δικός σου ήρωας και η δική σου ηρωίδα και γι' αυτό θα ήθελα στα notes του κινητού σου να γράψεις μια φράση στον παρελθοντικό σου και μια φράση στο μελλοντικό σου εαυτό. Θα ήθελα να το κάνετε όλοι, αλλά μην κλέψετε. Δεν μπορείτε να ζητήσετε τα νούμερα του λαχείου. Μιλήσαμε λοιπόν για τις ταινίες της Disney και εκεί πέρα υπάρχει ένα μοτίβο. Είναι αυτό που λέμε το ταξίδι του ήρωα. Μία θεωρία που αποτυπώθηκε από τον Τζόζεφ Κάμπελ το 1949. Τι είναι λοιπόν αυτό το ταξίδι? Φανταστείτε το ηρωικό πρόσωπο που ζει αμέριμνο τη ζωή του και κάτι ξαφνικό ή μαγικό συμβαίνει. Στην αρχή το ηρωικό πρόσωπο πάει να αντισταθεί στο κάλεσμα αυτής της μοίρας, όμως ενδίδει. Έρχεται το πρώτο εμπόδιο, το οποίο το κερδίζει. Μετά έρχεται ένα δεύτερο και πιο μεγάλο εμπόδιο και πλάι του βρίσκεται αυτό που λέμε ένα comic relief, ένας έμπιστος φίλος. Και μετά έρχεται και μια μεγάλη καθοριστική μάχη. Στην αρχή ο ήρωας διστάζει, αλλά στο τέλος τον ξεπερνάει. Και πλέον αυτός ο ήρωας έχει μεταμορφωθεί και δεν θέλει ή δεν μπορεί να γυρίσει πίσω στην παλιά του ζωή. Αν υπάρχει και sequel αυτής της ταινίας, σαν το Star Wars το 2, ο ήρωας γίνεται πιο μεγάλος και πιο μοχθηρός. Και αυτό μας έμαθα να πιστεύουμε και στην δική μας τη ζωή. Θα ήθελα λοιπόν να επιλέξετε μία από αυτές τις δύο φράσεις, ή του παρελθοντικού ή του μελλοντικού σου εαυτού, και να τη διαβάσετε στον εαυτό σας. Δυστυχώς στα χέρια μου δεν κρατάω καμία μαγική συσκευή και το ταξίδι του ήρωα δεν υπάρχει στην πραγματικότητα. Γι' αυτό θα ήθελα να σας καλέσω αυτό που θα θέλετε να πείτε στο παρελθοντικό σας εαυτό, να το πείτε σε αυτό που είστε σήμερα. Και αυτό που θα θέλετε να είχατε καταφέρει στο μέλλον, να αρχίσετε να το δουλεύετε από σήμερα. Έχω κι εγώ ακριβώς το ίδιο έθιμο. Κάθε χρόνο στα γενέθλιά μου, μέσω μιας εφαρμογής, μου γράφω γράμματα για να τα βρω στα επόμενα γενέθλια. Έτσι, κάθε 15 Ιουνίου βρίσκω γράμματα από τον παρελθοντικό μου εαυτό στο μελλοντικό μου εαυτό και όλα έχουν ένα κοινό. Όλα είναι πολύ πιο κατανοητικά προς το παρελθοντικό μου εαυτό και μου βάζω στόχους. Το γεγονός ότι σήμερα βρίσκομαι σε αυτή τη σκηνή μπορεί για κάποιους να είναι σταθμός στο ταξίδι του ήρωά τους και το γεγονός ότι η Μαρία μου είχε μιλήσει σε μια αίθουσα πανεπιστημίου για τη θεωρία του Κάμπελ και το ταξίδι του ήρωα να ήταν ορόσημο. Ίσως και το γεγονός ότι κάθεστε εδώ και με ακούτε να είναι το δικό σας ορόσημο, ίσως και όχι, και να το ξεχάσετε στο επόμενο 5 λεπτό. Όλα στη ζωή μου δούλεψαν ως ένα ντόμινο και κάποιες φορές πίστεψα ότι βρίσκομαι στο σωστό μέρος τη σωστή στιγμή. Όταν, για παράδειγμα, ενάντια στη γνώμη του μπαμπά μου, που ήθελε να περάσω νομική, αποφάσισα να περάσω επικοινωνία και μέσα μαζικής ενημέρωσης και να πάω για Εράσμους στην Εστονία. Δεν ήξερα καν που βρίσκεται στο χάρτη όταν την επέλεξα. Γύρισα λοιπόν από αυτό το Εράσμους τελείως διαφορετικός άνθρωπος και είπα ότι θέλω να βγω στην αγορά εργασίας. Τότε τυχαία βρέθηκε ένας φίλος και μου είπε ότι μια τεράστια εταιρεία ψάχνει ένα κορίτσι για μια ομάδα 17 αγοριών. Και κάπως το προφίλ μου τέριαξε. Και όταν πήρα το πτυχίο μου και ήθελα να μείνω σε αυτή την εταιρεία, κάπως τυχαία η κοπέλα που είχε την ιδανική θέση που θα ήθελα εγώ να έχω, παραιτήθηκε. Και έτσι με προσέλαβαν την επόμενη κιόλας μέρα. Και κάπως τυχαία, τον Ιανουάριο του 2023, άρχισα να ανεβάζω TikTok βίντεο ρεαλιστικά και με είδαν οι διοργανωτές αυτού εδώ του φανταστικού TEDx και σας μιλάω σήμερα. Και αυτό βλέπουν οι εξωτερικοί παρατηρητές, ότι όλα λειτουργήσαν ένα ντόμινο. Αυτό όμως που δεν βλέπουν είναι η τριβή και η προσπάθεια πίσω από κλειστές πόρτες. Όταν, για παράδειγμα, στο πρώτο εξάμηνο της σχολής δούλευα μισθή ως ρεπόρτερ άμυνας, όταν μιλούσα σε όποιον μπορείτε να φανταστείτε ότι θέλω να ασχοληθώ με τα social, ή όταν, για παράδειγμα, τον Ιανουάριο του 2023 ανέβασα αυτό το πρώτο βίντεο, ή όταν
Ήθελα να μείνω στη δουλειά και έστειλα ένα email έκφρασης ενδιαφέροντος στη marketing manager αυτής της εταιρείας που ήθελα να μείνω. Και δεν το πάω μακριά. Πριν από 3 μήνες με απέρριψαν από τη δουλειά των ονείρων μου και δεν έχω ιδέα σε ποιο μονοπάτι θα καταλήξει αυτό. Έτσι είναι η αποτυχία και η απογοήτευση στα 20 κάτι σου. Όταν θέλεις να βάλεις τα κλάματα και να φτιάξεις ένα φρούρι από μαξιλάρια, αλλά αντί γι' αυτό πρέπει να βγάλεις την ημέρα στο γραφείο. Στην επιστροφή σε πήρε τηλέφωνο ο Θάνος, σου τραγούδισε και είπατε τα χαζά σας. Ήξερες από την αρχή ότι υπήρχε αυτή η πιθανότητα. Ρίσκαρες, έδωσες τον καλύτερό σου εαυτό και είσαι τόσο περήφανη. Όμως αυτό είναι το αποτέλεσμα και δεν θα σου πεις δεν πειράζει. Θα σου πεις ζεις το, αγκάλιασέ το και βγάλ το από μέσα σου. Έτσι περνάς το βράδυ με το Fix You των Coldplay στα ακουστικά σου, overpriced sushi και παγωτό. It's a bad day, not a bad life. Αλλά υπάρχουν και αυτές οι μέρες με τα δάκρυα και τα ραγισμένα όνειρα που θα τα μαζέψεις από το πάτωμα με το φαράσι, θα τα πάρεις, θα τα κολλήσεις και θα φτιάξεις την επόμενη περιπέτεια. Το έχεις, μικρή. Όπως τα είδατε, έκλαψα πάρα πολύ, αλλά αυτό δεν θα με σταματήσει από το να συνεχίσω να χτυπάω τις πόρτες με τον δικό μου τρόπο. Αλλά με απέτυχα. Και θα συνεχίζω να αποτυγχάνω και στα μικρά και στα μεγάλα, αλλά η επιτυχία μου αυτή τη χρονιά είναι ότι στις 365 μέρες, οι κακές μέρες μετρούνται στα δάχτυλα του ενός χεριού. Αλλά όσες είναι αυτές, είναι και τα μαθήματα που έχω αποκομίσει. Δεν θα σου πω πώς να αποτύχεις, είμαι ο χειρότερος άνθρωπος γι' αυτό, γιατί όπως είδες, κλαίω άσχημα. Αλλά δυστυχώς, καμία νεράιδα δεν θα εμφανιστεί στο δρόμο σου. Σίγουρα δεν είμαι εγώ, για να σε βάλεις σε αυτό το ταξίδι. Αλλά κάθε μέρα μπορείς να γίνεις ο δικός σου ήρωας και η δικιά σου ηρωίδα. Τι λες, ξεκινάμε?